Πριν 5,5 χρόνια πήρα την πιο ωραία απόφαση τελικά που θα έπαιρνα ποτέ στη ζωή μου. Να αφήσω τα καράβια και τα 7.000 το μήνα μισθό. Από την ασφάλεια πήγα στην ανασφάλεια. Και τελικά η ανασφάλεια κατέληξε να γίνει η πιο ωραία ασφάλεια της ζωής μου. Είμαι στη Λισαβόνα και περνάω τέλεια. Και εδώ δείτε τι όμορφα είναι. Πριν 3 μέρες ήμασταν παρέα στην Βιέννη και αν κάνω μια αναδρομή έτσι και σκεφτώ αν θα φανταζόμουν ποτέ το ξεκίνημά μου ότι θα κατέληγα εδώ, ας πούμε, να μπορώ να πάω στο να ταξιδεύω, να περνάω ωραία, να δουλεύω οπουδήποτε θέλω, ούτε καν εγώ θα το πίστευα. Θυμάμαι τότε, αυτό που με οδήγησε ήταν η ελπίδα, ήταν το όνειρο, ήταν ότι είχα μπουχτίσει από το να δουλεύω απλά και μόνο για ένα μηνιάτικο. Καλό μηνιάτικο, νομίζω Βαγγέλη, πλάκα μας κάνει 7.000 λίγα είναι. Όχι, δεν είναι λίγα, αλλά με εγκλώβιζε αυτό το Matrix ότι έπρεπε να δουλεύω μέχρι να πεθάνω. Και γουστάρω και ήθελα να στο μοιραστώ γιατί βρίσκομαι στο Hotel Mundial εδώ στην Λισαβόνα και το σκέφτηκα. Αυτά. Ένα μήνυμα παρακίνηση για όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ψάχνονται. Μην διστάζετε, παιδιά, να τολμάτε γιατί μια ζωή έχουμε, δεν έχουμε. Βασικά έχουμε 2 ζωές. Τη δεύτερη την καταλαβαίνουμε μόνο όταν αντιληφθούμε ότι ζούμε μόνο μία φορά. Τα καλύτερα για κάθε άνθρωπο βρίσκονται εκεί πέρα που φοβάται να πάει ο καθένας. Και είμαι σίγουρος ότι αν εγώ μπόρεσα μπορεί να το κάνει ο καθένας. Έχω άπειρο υλικό social media, βρείτε στα highlights έτσι, υλικό, στείλτε μου μήνυμα, free info να στείλω βίντεο ενημερωτικό να δείτε όλο αυτό το life changing story και γενικά stay tuned. Φιλιά από εδώ.